Σε επόμενη εκπομπή νομίζω θα πρέπει να ακούσουμε και τον κύριο Ιωαννίδη για το θέμα του ντόπινγκ. Το γνωρίζει άριστα, άλλωστε υπάρχει και νομολογία του ΚΑΣ. Ήταν ο άνθρωπος που βρέθηκε δίπλα σε Κεντέρι Θάνου σε μια πολύ δύσκολη εποχή και νομίζω ότι θα είχε αξία και η μαρτυρία του. Αλλά κύριε Ιωαννίδη, θέλω να περιοριστούμε λίγο στα χειραγωγημένα μάτς, γιατί είδατε την αποκάλυψη περί στημένων παιχνιδιών μέσω κρυπτονομισμάτων. Εγώ προσωπικά δεν το πίστευα, αλλά δεν πίστευα και κάτι άλλο και θέλουμε περισσότερο και με τις γνώσεις σας να μας βοηθήσετε. Καταρχήν, μέσω κρυπτονομισμάτων αποδεικνύεται από το διαδίκτυο. Για να το δούμε λιγάκι. Το bitcoin να κυριαρχεί σε ό,τι αφορά το στοιχηματισμό και αμέσως μετά για να δούμε πώς διαφημίζουν. Εδώ πρόκειται για διαφήμιση, κύριε Ιωαννίδη, έτσι. Ναι, σωστά. Και όπως πάντα, κύριε Θωμαίδη, είστε πολύ καλά ενημερωμένος. Οι πηγές σας είναι σωστές και σας συγχαίρω γι' αυτό. Μια προσεκτική ματιά σε αυτά τα συγκεκριμένα, σε αυτές τις συγκεκριμένες διαφημίσεις που μας δείξατε. Να το βλέπουμε, τη διαφήμιση να δούμε, ναι. Ναι. Ίσως να χρειαστεί να κάνουμε και περισσότερα κλικς για να μπούμε πιο μέσα στο σκοτεινό διαδίκτυο, στα πιο σκοτεινά του μέρη. Αλλά στην έρευνα που έχουμε κάνει με το γραφείο μας, μπορεί κάποιος, έχουμε διαπιστώσει μάλλον, ότι προσφέρονται στοιχήματα για αγώνες ποδοσφαίρου, τένις, ακόμα και χόκεϊ του πάγου. Και οι τιμές μπορούν να ξεκινήσουν από 99 δολάρια και μπορούν να φτάσουν μέχρι και τα 1500 δολάρια. Ποιος εγγυάται ότι αυτό το μάτς είναι στημένο? Αυτές οι ιστοσελίδες, αυτό που διαφημίζουν είναι ότι έχουν πρόσβαση σε προπονητές, σε προέδρους ομάδων, σε ποδοσφαιριστές, σε ατζέντιδες ποδοσφαιριστών και μάλιστα για να διαπιστώσεις την αυθεντικότητα όλων αυτών που λένε, σου προσφέρουν ένα δωρεάν ποντάρισμα σε χειραγωγημένο αγώνα για να διαπιστώσεις ότι όντως ο αγώνας είναι χειραγωγημένος. Και εφόσον ικανοποιηθείς, προχωράς φυσικά και σε μεγαλύτερες καταθέσεις. Και έχουμε δει περιπτώσεις τις οποίες ένας αγώνας μπορεί να χειραγωγηθεί, ξεκινάει μάλλον η χειραγώγηση ενός αγώνα από 25.000 δολάρια και έχουμε δει και παραδείγματα που μπορεί να φτάσει μέχρι και το 1 εκατομμύριο δολάρια. Είναι πάρα πολλά τα χρήματα. Και δεν μπορεί ο καθένας να το βρει στο διαδίκτυο αυτό. Νομίζω ότι είναι σε ένα ειδικό δωμάτιο του διαδικτύου, έτσι δεν είναι? Αν προσπαθήσεις, ίσως να μπορέσεις να το βρεις. Χρειάζεται όμως ιδιαίτερη προσοχή, γιατί πολλές από αυτές τις ιστοσελίδες δεν σου επιτρέπουν την είσοδο. Πολλές επίσης από αυτές τις ιστοσελίδες παρακολουθούνται από hackers, δηλαδή μπορεί να έχεις και πολύ μεγάλο προσωπικό πρόβλημα. Χρειάζεται πάρα πολύ προσοχή για να διεισδύσεις μέσα αυτές τις ιστοσελίδες. Σου παίρνουν και τα προσωπικά στοιχεία προφανώς για να ποντάρεις στο στημένο παιχνίδι. Όχι ακριβώς, και αυτό είναι ένα από τα μεγάλα πλεονεκτήματα που προσφέρει το σκοτεινό διαδίκτυο. Και φυσικά οι εγκληματίες οι οποίες οργανώνουν αυτές τις επιχειρήσεις παίρνουν ένα υπολογίσιμο ρίσκο, καθώς η χρήση των κρυπτονομισμάτων, όπως δείξατε και προηγουμένως κύριε Θωμαίδη, όπως το bitcoin για παράδειγμα, τους δίνει τη δυνατότητα να ανταλλάσσουν χρηματικά ποσά μέσω στοιχημάτων, χωρίς να υπάρχει απολύτως καμία σύνδεση με τα προσωπικά του στοιχεία, αλλά ούτε και να γίνεται καν ταυτοποίηση. Επομένως, γίνεται κατανοητό ότι αυτές οι τεχνολογίες βοηθούν στην ανάπτυξη εγκληματικής δραστηριότητας, η οποία ως επιτοπλίστων πλέον λαμβάνει χώρα διαδικτυακά. Το ερώτημα είναι πώς εισπράττεις, εάν υποθέσουμε ότι συμμετέχεις σε ένα στημένο παιχνίδι και τελικώς κερδίσεις. Πώς εισπράττεις? Ναι, οι πληρωμές συνήθως γίνονται μέσω κρυπτονομισμάτων, όπως είπατε και εσείς, όπως το bitcoin, αλλά υπάρχουν και άλλες εφαρμογές, όπως το Monero, το Ethereum, το Ripple κλπ. Και σε συγκεκριμένες περιπτώσεις, και αυτό είναι πραγματικά είναι φανταστικό, έχουμε δει ακόμα και διαφήμιση για πληρωμή μέσω PayPal. Και μέσα σε αυτές τις ιστοσελίδες με τα κρυπτονομίσματα, βρέθηκε ένα παγκόσμιο συνδικάτο, όπως σας είπα και προηγουμένως, το οποίο φέρεται να διαφημίσει ότι εκπροσωπεί, αν θυμάμαι καλά, 58 πρώην αθλητές, διαιτητές, μάνατζερ παιχτών, οι οποίοι συμβάλλουν στην εκτέλεση επιτυχημένων και χειραγωγημένων αγώνων. Χωρίς βέβαια να λέει τα ονόματά τους. Όχι βέβαια. Αλλά σε πείθει, γιατί όταν θα παίξεις εκεί, θα κερδίσεις.
σου δίνει ένα δωρεάν ποντάρισμα σε χειραγωγημένο αγώνα. Ποντάρεις, όντως βλέπεις το ακριβές αποτέλεσμα και διαπιστώνεις ότι όντως αυτός ο αγώνας είναι χειραγωγημένος. Υπάρχει πλήρη επαγγελματικότητα. Καλά, δεν προτείνω να το δοκιμάσει κανείς, διότι και το στημένο ξεστήνεται. Και μάλιστα ξεστήνεται με τρόπους. Προσωπικά δεν έχω παίξει ποτέ στοίχημα εξ αυτού του λόγου, γιατί είμαι βέβαιος ότι το στημένο ξεστήνεται. Αλλά προφανώς για να έχει τόσο μεγάλη επιρροή σε αυτό που λέγεται σκοτεινό διαδίκτυο, προφανώς αυτοί που παίζουν έχουν κερδίσει. Κάποιοι, εν πάση περιπτώσει. Ναι, βεβαίως, και πάρα πολύ μεγάλα ποσά. Και αυτό αποδεικνύεται φυσικά και από τρανά παραδείγματα. Αν έχω ένα λεπτό, μπορώ να σας αναφέρω ότι το 2017, για παράδειγμα, είχαμε το κλείσιμο δύο από τις μεγαλύτερες αγορές στο σκοτεινό διαδίκτυο. Αν δεν κάνω λάθος, η πρώτη ήταν η Alphabay και η δεύτερη ήταν η Hansa. Υπήρξαν πολύμινες έρευνες με τη συνεργασία του FBI, επίσης του DEA από τις Ηνωμένες Πολιτείες, της Εθνικής Αστυνομίας της Ολλανδίας και της Europol, οι οποίοι ανακάλυψαν τους εγκεφάλους αυτών των αγορών και με τη βοήθεια μιας εταιρείας για την ασφάλεια του ίντερνετ, η οποία λέγεται Bitdefender, κατάφεραν να κλείσουν αυτές τις αγορές τον Ιούνιο του 2017. Και μάλιστα πριν από το 2017, το 2014 ή 2015, αν δεν κάνω λάθος, 20 αγορές στο σκοτεινό διαδίκτυο επίσης έκλεισαν με παρέμβαση των αρχών, καθώς επίσης και 400 ιστοσελίδες οι οποίες πουλούσαν ναρκωτικά και όπλα. Και αυτή μάλιστα η επιχείρηση είχε τη συμμετοχή 16 ευρωπαϊκών χωρών, καθώς επίσης και των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, και έγιναν 17 συλλήψεις οι οποίες οδήγησαν σε ισόβιες ποινές κάθριξης των συλληφθέντων. Και για να ολοκληρώσω, αξίζει επίσης να πούμε ότι αυτές οι διεθνές επιχειρήσεις δίωξης επικεντρώνονται κυρίως, όπως θα καταλάβετε κι εσείς, στην τρομοκρατία, στα ναρκωτικά και στα όπλα και λιγότερο βέβαια στη χειραγώγηση αθλητικών γεγονότων. Ξέρετε τα στοιχήματα, γι' αυτό θέλω να πάμε στο στούντιο Θεσσαλονίκης που βρίσκεται η πρόεδρος της Επιτροπής Συμμόρφωσης της Ένωσης Μακεδονίας. Στα στοιχήματα πηγαίνουν τα στοιχήματα σε ό,τι πιο αγνό έχουμε. Ό,τι πιο αμόλυντο, που είναι το εραστεχνικό ποδόσφαιρο. Και η Ένωση Μακεδονίας ήταν η πρώτη που ανέβαλε αγώνες. Δεν έγιναν αγώνες καθόλου. Όχι μόνο τους ανέβαλε, δεν τους έκανε καθόλου. Τους ματέωσε, επειδή ακριβώς διαπίστωσε ότι δυστυχώς και στο εραστεχνικό ποδόσφαιρο υπάρχει ποντάρισμα, υπάρχει χειραγώγηση. Ακριβώς. Αυτό είχε γίνει πριν κάποια χρόνια. Είχε ενημερωθεί ο πρόεδρος ότι κάποιοι αγώνες, γιατί ξέρετε, σε εμάς οι αγώνες οι δικοί μας δεν είναι στο στοίχημα. Μόλις αντιλήφθηκε, ενημερώθηκε ο πρόεδρος, ο Σάββας ο Δημητριάδης, ότι κάποια παιχνίδια, 2-3 παιχνίδια ήταν στο στοιχηματισμό, αμέσως ανέβαλε τους αγώνες και δεν έγινε ποτέ και αγωνιστική. Και με αυτόν τον τρόπο χάλασε τα σχέδια των στοιχηματζίδων, οι οποίοι μέσα από παράνομες στοιχηματικές ιστοσελίδες το κάναν αυτό. Δεν το κάναν μέσα από νόμιμες, δεν το κάναν μέσα από νόμιμες εταιρείες. Ξαφνικά διαπίστωσαν οι άνθρωποι εκεί της ΕΦΣ Μακεδονίας ότι ποντάρουν τα παιχνίδια μιας μικρής κατηγορίας. Ακριβώς. Ανύποπτοι τελείως, είχαν φροντίσει να διαφθείρουν ερασιτέχνες ποδοσφαιριστές, γιατί σε αυτά τα πράγματα χρειάζεται και ποδοσφαιριστή. Έτσι. Φυσικά. Χρειάζεται αυτόν. Και νομίζω ότι αυτό το κομμάτι το έχετε προσέξει ιδιαίτερα. Εμείς έχουμε τη χαρά να ζούμε ακόμα, επειδή είμαστε στον αριστεχνικό αθλητισμό, να βιώνουμε το ρομαντισμό του αθλητισμού και του ποδοσφαίρου. Κάτι που δεν υπάρχει στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο και όλα αυτά που αναφέρετε τόση ώρα, πολύ ενδιαφέροντα, δεν με σοκάρουν. Το φαινόμενο υπάρχει και διωγγώνεται. Και αυτό διωγγώνεται γιατί ο αθλητισμός και το ποδόσφαιρο και γενικά ο αθλητισμός είναι ένα εμπορικό προϊόν. Σε εμάς στον αριστεχνικό αθλητισμό τα πράγματα είναι ακόμα πιο άγνα. Και αυτό που θα θέλαμε εμείς και προσπαθούμε και προσπαθεί η Ένωση και είναι και ένα κομμάτι το οποίο θα ασχοληθούμε στην Επιτροπή Συμμόρφωσης όταν τακτοποιηθούν τα πράγματα, γιατί ξέρετε με τις συνεχείς αλλαγές του αθλητικού νόμου είχαμε πάρα πολλά προβλήματα να αντιμετωπίσουμε, βιωσιμότητα των σωματείων, είναι η πρόληψη. Γιατί χωρίς ποδοσφαιριστές δεν μπορεί να ολοκληρωθεί ο στόχος. Άρα η ενημέρωση. Και είναι ανενημέρωτοι οι ποδοσφαιριστές, να ξέρετε. Είναι ανενημέρωτοι. Όλοι οι παράγοντες πρέπει να ενημερωθούν. Αυτό νομίζω και η Σύμβαση Μακολίν δίνει ιδιαίτερη σημασία στην πρόληψη, στην ενημέρωση με ενημερωτικά σεμινάρια. Το πώς μπορεί να σε προσεγγίσει κάποιος. Ξέρετε, κυρία Φοροπούλου, πόσα χρόνια κάναμε για να κυρώσουμε στη Βουλή τη Σύμβαση Μακολίν. 6.
Είναι κάτι σαν, την, σαν, την, σαν τη συντήρηση του, του στεγάστρου Καλατράβα. Δηλαδή, περνάνε οι δεκαετίες και δεν φροντίζουμε ποτέ γι' αυτό. Και είναι κρίσιμο, γιατί ξέρετε, εμένα με ενοχλεί πιο πολύ στον αθλητικό αθλητισμό. Στον επαγγελματικό, μπορεί να πάθεις και ανοσία να πεις ναι, εδώ είναι business. Στον αεραστεχνικό όμως. Δεν θα έπρεπε. Ναι, στον αεραστεχνικό, αν ξεκινάει από εκεί, έχουμε χάσει το παιχνίδι. Εμείς, γι' αυτό πιστεύω ότι κάνουμε μια δουλειά να, από τα τμήματα υποδομών ακόμα. Mm-hmm. Για το πώς πρέπει να βλέπουν το παιχνίδι οι νέοι αθλητές, τα μικρά παιδιά. Και τους ενημερώνετε. Φυσικά. Και προσπαθούμε να δουλέψουμε πάρα πολύ σε αυτό το θέμα. Στο πώς πρέπει να βλέπουν το ποδόσφαιρο και τον αθλητισμό. Αγνά. Η κυρία Φοροπούλου, ξέρετε, κυρία Μπενέ, είναι η Μπιτζούνη της Μακεδονίας. Έτσι. Είναι το ίδιο σκληρή όπως η κυρία Μπιτζούνη. Δεν ξέρω. Γιατί είναι πάρα πολύ όμορφη, πολύ γλυκιά. Ναι. Σαλονικιά. Καλή επιτυχία, σας εύχομαι. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Να σας ρωτήσω κάτι, κυρία Φοροπούλου. Μου έκανε εντύπωση που είπατε για τα νέα παιδιά και για το ρομαντισμό. Τα νέα παιδιά με τα οποία ασχολείστε και είναι ταγμένα στο ποδόσφαιρο, τι ξέρουν για τα στημένα και τι λένε για αυτά? Φυσικά και ξέρουν, γιατί ειδικά στις μέρες μας ξέρετε ότι η τηλεόραση, το διαδίκτυο είναι από πολύ μικρή ηλικία κοντά, έχουν επαφή τα παιδιά, οπότε γνωρίζουν. Πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί ακόμα θα μπορούσαν να είχαν σε άλλα ζητήματα, έχουν αλλοιωθεί τα παιδιά. Στο ποδόσφαιρο ακόμα βλέπω τα μάτια τους είναι αγνά. Τους ενδιαφέρει το παιχνίδι, τους ενδιαφέρει να ζήσουν το παιχνίδι. Κάνουμε λίγο μια προσπάθεια να καταλάβουμε ότι δεν είναι η νίκη ο αυτοσκοπός, γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα, ότι είναι το παιχνίδι το ίδιο, αλλά τα βλέπω ακόμα αγνά. Και προσπαθούμε τουλάχιστον να τους διασφαλίσουμε τις κατάλληλες συνθήκες για να μπορούν να απολαμβάνουν το ποδόσφαιρο. Φαντάζομαι ότι δεν μαλώνεται εκεί με τον πρόεδρο, τον Δημητριάδη, όπως κάνει η κυρία Μπιτζούνη με τον κύριο Μπαλτάκο. Που όχι, έχουμε άριστες σχέσεις και δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά μαζί για όλα αυτά τα ζητήματα. Κύριε Διακοφώτη, θα το δούμε το θέμα του κυκλώματος παράνομου στοιχηματισμού, το οποίο είναι κορυφαίο ζήτημα και δεν βλέπω την ΕΠΟ να πολυκινείται. Αντίθετα, τι κάνει? Αλλάζει τον πειθαρχικό κώδικα επί το επίοικέστερο. Ο κώδικας που λέτε ήταν το 22, δεν άλλαξε κάτι ακόμα. Πώς δεν άλλαξε? Στις 2 Αυγούστου δεν κάνατε καινούριο? Όχι, ισχύει αυτό το 22, δεν έχει περάσει. Δεν πέρασε αυτό ακόμα? Όχι. Δεν τον περνάει ο Βρούτσης ή δεν τον περνάτε εσείς? Εμείς, δεν έχει περάσει. Αυτό που λέει για σοβαρά και ασόβαρα χειραγωγημένα. Εντάξει, αυτά όλα, να σας πω κάτι. Όλα αυτά, και όσον αφορά τους κανονισμούς, τους πειθαρχικούς και τις ποινές, γίνεται μια ομάδα που αποτελείται από τους νομικούς της Ομοσπονδίας, τις Λίγκες, κάθονται κάτω και φέρνουν όλες αυτές τις προτάσεις. Αδιανόητο βέβαια για μένα, όσοι εμείς που είμαστε η αρχή του ποδοσφαίρου, καθόμαστε με αυτούς που είναι υποψήφια, ας το πούμε, για να τους επιβληθούν οι ποινές. Καθόμαστε μαζί και συζητάμε τις ποινές που θα πρέπει να επιβληθούν ή όχι. Αυτό πρέπει το μοντέλο να αλλάξει, κατά εμέ. Τουλάχιστον τη νέα περίοδο πρέπει να τελείως να αλλάξει. Θα έρθει και νέος πρόεδρος, η νέα διοίκηση. Η πρόταση πρέπει να είναι ότι οι ποινές αυτές και γενικά ό,τι έχει να κάνει με πειθαρχικούς, με τις διδεντολογίες των κώδικα και τα υπόλοιπα όλα, ο ΚΑΠ, να έρχονται σε πρόταση από τη νομική υπηρεσία συνεργασία με τη FIFA, την UEFA. Ωραία, αλλά και η νομική υπηρεσία να φροντίζει να τηρεί τα δεδομένα που υπάρχουν διεθνώς. Όχι να μιλάει για σοβαρά και ασόβαρα χειραγωγημένα. Το χειραγωγημένο είναι ένα. Δεν υπάρχουν χειραγωγημένα της πλάκας, ότι στήσαμε ένα μάτς για πλάκα. Ή το στήσαμε, δεν το στήσαμε. Σίγουρα. Από εκεί πέρα, ίσως. Δεν το έχω συζητήσει. Δεν είμαι σε θέση να σε απαντήσω ακριβώς. Εγώ το διάβασα. Το διάβασα. Ναι, και εγώ το διάβασα. Το σκεφτικό όμως ποιο ήταν, γιατί αυτό έχει περάσει το 22. Να ξέρετε, δεν είναι τώρα. Το 22, ακόμα χειρότερο. Ακόμα χειρότερο. Λοιπόν. Και ξέρετε, πάμε με τον επικέστερο κώδικα. Τα ξέρετε αυτά ο κύριος Σαράκης. Δεν πάμε με τον πιο αυστηρό. Δεν έχω μάθει για ποιο λόγο έχει μπει αυτή η διάταξη και αυτή η ποινή. Και πού απευθύνεται. Ίσως να μπορεί να απευθύνεται σε ένα παιχνίδι για κάποιο παράγοντα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Άλλο για τις παραβάσεις των παραγόντων ή των ποδοσφαιριστών ή των διαιτητών. Άλλο αυτό. Αλλά το χειραγωγημένο είναι ή δεν είναι. Και νομίζω ότι ο Σαράκης σε αυτό έχει απάντηση. Κοιτάξτε να δείτε. Εδώ είναι η γάγκρινα του ποδοσφαίρου, είναι πλέον ο στοιχηματισμός. Διότι ακριβώς από τη στιγμή που έγινε επαγγελματικό το ποδόσφαιρο
και είχαμε αυτή την εξέλιξη της τεχνολογίας, γιατί πάντοτε υπήρχε στοιχηματισμός και στην Ιταλία, θυμάμαι, υπήρχε το Toto Nero, τότε που ήταν παράλληλα με το ιταλικό προπό. Και όλα αυτά έχουν περάσει πλέον στα χέρια του οργανωμένου εγκλήματος και με τεράστια κέρδη. Εδώ μιλάμε ότι για το στοίχημα, είτε το νόμιμο είτε το παράνομο, διακινούνται τεράστια ποσά και νομίζω ότι θα πρέπει να είναι κάθε πολιτεία, θα πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτική πώς θα διαχειριστεί και θα εξαλείψει τέτοια φαινόμενα. Τα οποία όμως από πού ξεκινάνε? Από τους πρωταγωνιστές του ποδοσφαίρου, που είναι οι ποδοσφαιριστές. Κανένα παιχνίδι δεν μπορεί να στηθεί εάν δεν συμμετέχουν και οι ποδοσφαιριστές. Γιατί ο διαιτητής μπορεί, αν θέλετε, να τον προσεγγίσει κάποιος για να ευνοήσει μια ομάδα, αλλά η διασφάλιση είναι μόνο με τη συμμετοχή των ποδοσφαιριστών. Θα πρέπει να υπάρχει αυστηρό πλαίσιο νομοθεσίας. Βέβαια, θα πρέπει να υπάρχει διάκριση. Δεν μπορεί να υποβιβάζεται μια ομάδα εάν ο ποδοσφαιριστής της ομάδος είναι εκείνος ο οποίος πήρε την πρωτοβουλία χωρίς να υπάρχει καθοδήγηση. Μπορεί να έκανε και προβοκάτσια. Να υποβιβάζεται μια ομάδα. Ο ποδοσφαιριστής θα πρέπει να αποκλείεται διαβίου από το ποδόσφαιρο, να τελειώνει και όχι μόνο να τελειώνει από το ποδόσφαιρο, αλλά να οδηγείται και στις φυλακές να παίζει μπάλα εντός των τυχών. Έτσι. Εκεί λοιπόν μόνο έτσι θα εξαλείψουμε αυτή τη γάγκρενα που υπάρχει. Βέβαια θα πρέπει να υπάρχει διάκριση. Αν συμμετέχει στην ομάδα, οι παράγοντες της ομάδος έχουν συμμετοχή στην χειραγώγηση ενός αγώνα, θα πρέπει να υποβιβάζεται η ομάδα ανεφετέρου. Να ακούσουμε τον κύριο Ιωαννίδη. Ναι, κύριο Ιωαννίδη. Με όλο το σεβασμό θα ήθελα να διαφωνήσω με τον συνάδελφο τον κύριο Σαράκη, όταν υπάρχει συμμετοχή. Εσκεμμένη συμμετοχή ποδοσφαιριστή σε χειραγωγημένο αγώνα, δεν μπορεί να τιμωρείται μόνο ο ποδοσφαιριστής, γιατί το πλεονέκτημα το λαμβάνει η ομάδα του. Επομένως, θα πρέπει να υπάρχει ποινή και κατά του ποδοσφαιριστή, αλλά και κατά της ομάδας. Όχι, συνάδελφε, στο χειραγωγημένο παιχνίδι έχει συμφέρον μόνο ο ποδοσφαιριστής και αυτοί που πόνταραν. Δεν έχει συμφέρον η ομάδα του. Αν δεν έχει γίνει με τη μεσολάβηση της ομάδας χειραγώγηση ενός παιχνιδιού, είναι άδικο να τιμωρηθεί η ομάδα να υποβιβαστεί. Δεν θεωρείται αξιωματούχος. Ο ποδοσφαιριστής, ορίστε, αξιωματούχος, αξιωματούχος, έχει σημασία γιατί οι ποδοσφαιριστές πλέον κερδίζουν, συμμετέχουν σε αυτό. Η δικιά σας άποψη είναι διαφορετική. Ναι. Βεβαίως, κατανοώ από που έρχεστε. Εν μέρη θα συμφωνήσω μαζί σας, αλλά όταν υπάρχει πρόθεση μιας ομάδας να καθίσει να χάσει έναν αγώνα, υπάρχει τίμημα, λαμβάνει χρήματα για αυτό που κάνει. Επομένως, λαμβάνει ένα πλεονέκτημα. Είναι και αθλητικό πλεονέκτημα και οικονομικό πλεονέκτημα. Εάν το γνωρίζουν οι παράγοντες της ομάδας ότι θα καθίσει η ομάδα να χάσει, ναι, τότε ναι. Λέμε, χωρίς να υπάρχει συμμετοχή των παραγόντων της ομάδας, ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος με την ενέργειά του, αν θέλετε, με την διάθεσή του να χειραγωγήσει το παιχνίδι που για προσωπικό του όφελος, νομίζω ότι δεν θα πρέπει να τιμωρείται η ομάδα.